Πάμε να φτιάξουμε νιόκι με σάλτσα από γλυκιά κολοκύθα. Κόβουμε την κολοκύθα σε κύβους και τους τοποθετούμε σε ένα μπολ όπου προσθέτουμε ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι, πάπρικα και δεντρολίβανο. Αφού τα ανακατέψουμε καλά, ψήνουμε τους κύβους κολοκύθας στους 200 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά. Στη συνέχεια, τοποθετούμε τους ψημένους κύβους στο μούλτι για να γίνουν πουρές. Από τον πουρέ χρειαζόμαστε 250 γραμμάρια. Σε ένα μεγάλο τηγάνι, προσθέτουμε 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο και λίγο ελαιόλαδο σε μέτρια φωτιά. Αφήνουμε το βούτυρο να καραμελώσει και προσθέτουμε ένα μικρό λευκό κρεμμύδι κομμένο. Αφού μαλακώσει το κρεμμύδι, προσθέτουμε 30 γραμμάρια πελτέ ντομάτας. Μαγειρεύουμε για περίπου 5 λεπτά μέχρι να σκουρίνει ο πελτές από έντονο κόκκινο χρώμα σε καφέ. Αμέσως μετά προσθέτουμε τα 250 γραμμάρια πουρέ κολοκύθας και ανακατεύουμε. Μαγειρεύουμε τον πουρέ κολοκύθας για 2 με 3 λεπτά. Ύστερα προσθέτουμε 120 ml κρέμα γάλακτος και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθεί. Σιγοβράζουμε για περίπου 2 με 3 λεπτά. Ταυτόχρονα σε μία άλλη κατσαρόλα βράζουμε τα νιόκι, φροντίζοντας να κρατήσουμε 150 ml από το νερό των ζυμαρικών. Προσθέτουμε το κρατημένο νερό των ζυμαρικών στη σάλτσα και ανακατεύουμε για να αραιώσει. Τέλος, προσθέτουμε 50 γραμμάρια τριμμένη παρμεζάνα και πολύ λίγο από το pumpkin spice mix. Ρίχνουμε τα νιόκι στη σάλτσα και ανακατεύουμε καλά μέχρι να καλυφθούν ομοιόμορφα. Καλή όρεξη!